Η ερώτησή μου όμως, είπαμε λίγο πολύ τα προεκλογικά. Είπαμε λοιπόν το ενδεχόμενο να βγει ένα πρώτο κόμμα, να βγει ένα δεύτερο, με μια αυτοδυναμία, χωρίς αυτονομία να συνεργαστούν. Πάω τώρα όμως σε μια άλλη εκδοχή. Αν βγει μια κατακαιρματισμένη βουλή, δηλαδή αν σπάσει ο διάολος το ποδάρι του ή αν ας πούμε αποδειχθεί ότι αυτό είναι το σωστό ποδάρι του διαβόλου και αυτό που θα προκύψει από την κάλπη είναι η εικόνα που βλέπουμε στις δημοσκοπήσεις. Ναι. Τι κάνετε, τι γίνεται εκεί. Ότι εκεί πέρα πρέπει να, αν δεν υπάρχει είναι το πολιτικό ατύχημα που λένε αν δεν υπάρχει αυτό το δεχόμενο. Αν δεν υπάρχει βιώσιμη κυβέρνηση, νομίζω ότι πρέπει να ξαναπάμε σε εκλογές. Αμέσως. Πρέπει να υπάρχει βιώσιμη κυβέρνηση. Μια κυβέρνηση η οποία με ευρεία πλειοψηφία. Θα υπάρχει για πολύ χρονικό διάστημα. Ισχυρή κυβέρνηση. Πρέπει να είναι ισχυρή πολιτική κυβέρνηση. Άλλο θα έχει τεχνοκράτη, αλλά το ξαναλέω. Η γνώμη μου, Γιάννη, είναι στα στολό. Συμφωνώ και με αυτό. Είμαι υπέρ. Πιστεύω ότι ένα λεπτό ρε Μιμή. Θέλεις να τα πεις όλα. Θα συμφωνήσει μαζί μετά. Η βιώσιμη κυβέρνηση είναι βασικό. Πρώτο, η βιώσιμη δεν είναι πολιτική. Πιστεύω το δεύτερο στην πολιτική. Δηλαδή, το μοντέλο Μόντι, έτσι όπως το ζουν στην Ιταλία, πιστεύω ότι σήμερα δεν είναι βιώσιμο στην Ελλάδα. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, με όλο το σεβασμό, θεωρώ τον τρόπο με τον οποίο διαχειρίστηκε ο Υπουργός Παιδείας τον νόμο πλαίσιο για την παιδεία. Εντάξει, δεν φταίει ο Πρωθυπουργός βεβαίως, αλλά φταίει ο Υπουργός. Θεωρώ τον τρόπο με τον οποίο σήμερα νομοθετεί η Βουλή. Ναι. Το ότι σήμερα μέσα σε ένα νομοσχέδιο μπαίνουν 15.000 διαφορετικά άλλα νομοσχέδια. Μας έχει πιάσει ένας μεταρρυθμιστικός ίστρος και πολλές φορές δεν κοιτάζουμε και αυτά που ψηφίζονται. Κύριος φετολογικός ίστρος ίσως. Όχι, το νομίζω ο φετολογικός μπορεί να έχουν κατατεθεί τροπολογίες, τουλάχιστον δεν γίνονται δεκτές. Ευτυχώς. Πάμε σε ένα τρίτο. Πρέπει να υπάρχει εθνικό σχέδιο. Στο εθνικό σχέδιο πρέπει να αποφασίσουμε ορισμένα πράγματα. Δεν μπορούμε να βάλουμε άλλους φόρους. Ναι. Δεν αντέχει η οικονομία άλλους φόρους. Δεν αντέχει άλλες εκτακτές φορές. Δεν αντέχει να κρατήσει το μέγεθος του δημοσίου με τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί. Δεν χωρίς να το αλλάξει. Τα ακίνητα, συμφωνώ σε όλα αυτά. Λοιπόν, άρα, εάν προκύψει το χάος, ο κόσμος ξαπάμε πάλι σε εκλογές, ώστε να προκύψει μια βιώσιμη πολιτική κυβέρνηση. Εμείς πάμε με το στόχο της αυτοδυναμίας. Εκλογικό στόχο, νομίζω εφικτό. Και τον θέλουμε ως εργαλείο. Εργαλείο να υπάρχει αύριο το πρωί κάποιος ο οποίος θα πάει στις Βρυξέλλες και θα τους πει πολύ σοβαρά ότι κοιτάξτε κύριε, εγώ αύριο έχω την πλειοψηφία να εφαρμόσω 1, 2, 3 πράγματα σε περικοπές του δημοσίου, τα οποία θα μου κάνετε τη χάρη να αναστείλετε τα μέτρα του Ιουνίου. Να μην έχω τον Ιούνιο να πάρω άλλα επώδυνα μέτρα, τα οποία πρέπει να πάρω γιατί με θεωρείτε αναξιόπιστο. Θα σας αποδείξω την αξιοπιστία μου μέσα σε 3, 6, 8 μήνες. Και τότε θα ξανασυζητήσουμε. Λοιπόν, ο κ. Σταυρουλάκης τώρα. Ο ισχυρός πρωθυπουργός, Γιάννη, και είπα πολιτικός πρωθυπουργός με ισχυρή εντολή. Γιατί δεν το θέλεις αυτοδύναμη τότε. Μισό λεπτό. Ο ισχυρός πρωθυπουργός θα πρέπει να πάει στην Ευρώπη, έτσι, και να δουλέψει μαζί με άλλες συμμαχίες για να υπάρξει ένα ρήγμα στον άξονα Μέρκελ-Σαρκοζή, ένα δεξιό άξονα. Δηλαδή να πει και στους Γερμανούς και σε όλους, μαζί με άλλες δυνάμεις, ότι εν πάση περιπτώσει χρειάζεται ένας νέος ιστορικός συμβασμός βορρά-νότου. Εμείς έχουμε υποχρέωση προς τα παιδιά μας, όχι στη Μέρκελ, να περιορίσουμε τα ελλείμματα, τον υπερτροφικό κρατικό μηχανισμό. Εσείς όμως θα περιορίσετε τα πλεονάσματά σας. Πώς? Αυξάνοντας τη ζήτηση στις χώρες σας, ώστε να αγοράσει άλλους ελληνικά προϊόντα ή να έρθει στον ελληνικό τουρισμό και ανακυκλώνοντας παραγωγικά τα πλεονάσματά σας. Στον Νότο με ένα νέο σχέδιο Μάρσαλ. Ωραία, αν δεν έχουμε αυτόν τον Πρωθυπουργό. Και αν είπαμε προκύψει το ατύχημα που περιέγραψε και εσύ, ότι υπάρχει ένα ενδεχόμενο και η κάλπη βγάλει ένα τοπίο σαν αυτό που έχουμε στις δημοσκοπήσεις, ακόμα δεν ξέρω τι θα βγάλουμε τις επόμενες εβδομάδες, και θα έχουμε ένα κατακαιρματισμένο πολιτικό τοπίο. Δηλαδή θα έχουμε μια αντικειμενική δυσκολία, δυσχέρεια διακυβέρνησης. Τι γίνεται εκεί τότε? Ο Μιλτιάδης είπε εκλογές πάλι. Εγώ πάντα σκέφτομαι και την καταστροφή. Έτσι. Δηλαδή τη δυνατότητα να μπει σε ένα κύκλο αυτοκαταστροφικό. Ή στο τέλος μέσα από αποτυχίες τη μία μετά την άλλη να σου προκύψει, ξέρω εγώ, ο Μπερλουσκόνη. Δηλαδή ή ξέρω εγώ, να αναδειχθούν νέες δυνάμεις. Δηλαδή να γίνει εν θερμό μια ανασυγκρότηση του πολιτικού συστήματος. Όπως αυτή που προτείνω εγώ. Ας το πούμε έτσι. Ένας νέος πολιτικός αστερισμός στο χώρο της κεντροαριστεράς αριστεράς. Πολλές εξελίξεις μπορεί να έχουμε, αλλά επειδή αυτά είναι μυθιστόρημα φαντασίας, το καλύτερο είναι να υπάρξει ισχυρή κυβέρνηση. Είτε κεντροδεξιάς, είτε κεντροαριστεράς αριστεράς. Σωστό. Γιάννη, η δική σου εκδοχή. Στο κακό, πήραμε το σενάριο της αδυναμίας, να το πω έτσι. Μην το λέω κακό, γιατί θα είναι καταστροφικό ο μεγάλος κατακαιρματισμός. Διότι θα είναι αποτέλεσμα, η εκτίμηση δική μου είναι αυτή, θα είναι αποτέλεσμα μιας ψήφου θυμού και όχι σκέψης. Επιμένω σε αυτό. Δηλαδή, πολλές φορές επιθυμούμε πολλά πράγματα. Το θέμα είναι τι μπορούμε να κάνουμε.
Δηλαδή, και εγώ θα επιθυμούσα να μου πει ένα κόμμα ότι αύριο θα είσαι, ξέρω εγώ, πάμπλουτος, θα έχεις τα καλύτερα πανεπιστήμια, θα σου τρέχουν τα σάλια που θα βλέπεις στα δημοτικά σχολεία, θα έχεις εγκαταστάσεις, θα. Το θέμα είναι τι μπορεί να γίνει. Εάν δεν πάμε δηλαδή στη λογική τι μπορούμε να κάνουμε, να βρούμε τα σημεία που μας ενώνουν και να φύγουμε από αυτό που επιμένω σε αυτό που είδαμε πριν, από αυτό που μας χωρίζει. Ταλαιπωρείται η χώρα από αυτά που μας χωρίζουν. Πρέπει να βρούμε σημεία που μας ενώνουν. Εμένα δεν με ενοχλεί, να σου πω την αλήθεια, αν είναι αυτοδύναμη κυβέρνηση. Φοβάμαι όμως ότι η αυτοδύναμη κυβέρνηση δεν μας οδήγησε και σε καλά αποτελέσματα. Αυτό είναι γεγονός. Δηλαδή, εντάξει, δεν καλά είναι και κακά, τα καλύτερα παραδείγματα. Συμφωνώ απόλυτα ότι πρέπει να είναι πολιτικό πρόσωπο, να είναι εκλεγμένος ο αρχηγός και όχι πρόσωπα τα οποία βάζουμε για ανάγκη κτλ. Και να μην γίνεται σε κλίμα πανικού. Φοβάμαι ότι τα πάρα πολλά κόμματα δεν θα κάνουν καλό. Θα είναι αποτέλεσμα θυμού. Και ο θυμός δεν είναι καλός οδηγός, όπως δεν ήταν και στην περίπτωση του μνημονίου του 10, που τα μέτρα πάρθηκαν σε κλίμα πανικού. Τώρα, τελευταία ερώτηση. Άρα ο Γιάννης, πώς ξέρετε, δεν είναι τυχαίο. Έτσι, πάντα στην πολιτική, μια και είσαι από οικογένεια θεατρική, χρειάζεται σεναριακή σκέψη. Σε τελευταία ανάλυση, πολιτική είναι η επιστήμη και η τέχνη των εναλλακτικών λύσεων. Δηλαδή η διχάλα των πιθανών επιλογών. Αυτός είναι ο τόπος της πολιτικής. Λοιπόν, τελευταία ερώτηση, μάλλον τελευταία. Θέλω να κλείσω τη διερεύνηση των αυτών. Τι θα γίνει εάν ξαφνικά δούμε, γιατί με μια ενισχυμένη αριστερά έχουμε ζήσει κάποια χρόνια. Κάπως έχουμε συνηθίσει να υπάρχει το ΚΚΕ, ξέρω εγώ, και ο ΣΥΡΙΖΑ. Τι θα γίνει αν δούμε μια ενισχυμένη άκρα δεξιά? Θα δημιουργήσει πρόβλημα στο πολιτικό τοπίο αυτό, στην κοινωνία μας? Γιατί εδώ βλέπω δημοσκοπήσεις με τη Χρυσή Αυγή να πηγαίνει στο 3,5-4, κύριε Ανδρουλάκη. Βλέπω με το κόμμα Καμέν, που δεν είναι το ίδιο πράγμα βεβαίως, σε καμία περίπτωση, εν πάση περιπτώσει, είναι κοινοβουλευτική εκδοχή της δεξιάς, αλλά είναι ένα κόμμα σχετικά ακραίο από ό,τι ακούω. Λοιπόν, γιατί ακόμα δεν έχω δει πρόγραμμα, δεν το έχουμε δει, μην το αδικούμε δηλαδή, δεν έχουμε δει συγκεκριμένα στοιχεία του κόμματος, μόνο από ό,τι μπορούμε να αντιληφθούμε. Έχουμε συγκεκριμένα στοιχεία. Δεν έχω ακόμα, δεν έχουμε δει. Όχι, άκουσα σημερινή εξαγγελία. Τι θα κάνετε με τους λαθρομετανάστες? Ναι. Εμείς λέμε ότι πρέπει να εφαρμόσουμε μια μεταναστευτική πολιτική 1, 2, 3, 4. Πρώτον, να καταργήσουμε τον νόμο Ραγκούση, να κάνουμε κέντρα κράτησης των μεταναστών, να αλλάξουμε τις διαδικασίες για την απονομή όχι του ασύλου, να αλλάξουμε τα προνόμια τα οποία έχουν δοθεί στους μετανάστες. Παραδείγματος χάρη, σήμερα στο νοσοκομείο ένας Έλληνας πληρώνει 5 ευρώ. Ναι. Ένας αλλοδαπός πληρώνει 0. Δεν καταλαβαίνω αυτή τη διάκριση γιατί την έχουμε, ας πούμε. Λοιπόν, και τι προτείνει ο κύριος Καμένος? Ο κύριος Καμένος λέει προτείνει. Ξέρω τη μητέρα σου, είμαι θαυμαστής της μητέρας σου. Κάνει και μαθήματα φιλοσοφίας κάποτε μαζί. Με το Ράμφο. Είμαστε και άνθρωποι. Άστο να μιλήσει όμως. Απαγορεύω. Δεν μπορεί να δημιουργήσει κοινό για την άκρα δεξιά. Δεν με δημιουργώ κανένα κοινό για την άκρα δεξιά. Άκουσα εχθές. Έχουν δικαιώματα και αγάπη χρειάζεται. Αγάπη, εγώ δεν είπα. Είπα για μια στρατηγική και μια πολιτική στην οποία σήμερα εφαρμόζεται και από το δικό σου κόμμα και από το δικό μου. Λοιπόν. Και λέω το εξής. Και τι είπαν σήμερα Καμένος? Και τι είπε? Θα δώσουμε ταξιδιωτικά έγγραφα, θα τους προμηθεύσουμε ταξιδιωτικά έγγραφα να πάνε στην Ευρώπη. Αυτό τι σημαίνει? Καταρχάς αμέσως βγαίνουμε έξω από τη Σέγγεν. Τι σημαίνει έξω από τη Σέγγεν? Σε μια χώρα που προσπαθεί να βρει εξαγωγές. Ότι ένα κοντέινερ για να φύγει από την Ελλάδα θα πρέπει να συνοδεύεται από διατυπώσεις και από χαρτιά και από τέτοια που θα του παίρνουν μέρες, να μην πω εβδομάδες για να εξαχθεί. Πάντως, η ερώτηση μου δεν είναι χωρίς κριτική όποιες προτάσεις. Όχι, δεν είπα αυτό. Προφανώς κρίνονται όλοι. Απλώς λέω ότι ως δημοσιογράφος ακόμα δεν έχω δει κάτι συνολικό για να το αξιολογήσω με ένα εχέγγυο. Αυτά είναι αποσπασματικά. Λοιπόν, πέστε μου όμως, έχω ακούσει από τον κύριο Τσίπρα ότι θα καταγγείλει το χρέος. Αυτό σημαίνει ότι κανένας δεν πρόκειται ποτέ. Γιατί οι αγορές πέρα από το ότι είναι δυνατές εκδικούνται κιόλας. Η μονομερής καταγγελία του χρέους ως επαχθούς δεν πρόκειται σε καμία περίπτωση να δημιουργήσει σε μία ελληνική επιχείρηση τη δυνατότητα να εισάγει 1 τόνο πορτοκάλια. Ένα τόνο καραμέλες. Επιστρέψτε στην ερώτησή μου. Αυτό, κύριε Παρμισιώτη. Φόβος ακροδεξιάς υπάρχει? Υπάρχει. Κοιτάξτε, σε όλες τις περιόδους της φτώχειας, της ανέχειας, της αναστάτωσης, τα άκρα διωγγώνονται. Και γι' αυτό πρέπει να είναι διπλός ο δικός μας ρόλος. Πρέπει να είμαστε ακόμα πιο πολύ υπεύθυνοι, ακόμα πιο πολύ σοβαροί, να κάνουμε ακόμα μεγαλύτερη αυτοκριτική για τα λάθη και τις παραλήψεις των κυβερνήσεων και των κομμάτων μας και να αντιδρούμε
Όταν βλέπουμε ότι ακόμα και ο κομματικός φανατισμός οδηγεί σε ακραίες τοποθετήσεις. Εγώ θεωρώ ότι οι συνθέσεις είναι της εποχής. Πιστεύω στις πολιτικές συνθέσεις.